Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα κάνω ότι είμαι YouTuber στο Roblox. Εμένα δεν μου φαίνεται κάτι το περίεργο στο ότι θα κάνω τον YouTuber, δεν πιάνει και τόσο καλά το ίντερνετ μου βέβαια. Εγώ έχω έρθει εδώ πέρα για ένα σαντουιτσάκι να φάω εδώ πέρα. Και εντάξει, οκ. Τρώμε εδώ πέρα το σαντουιτσάκι και πάμε στο gaming σπίτι και δεν είναι αυτό που φαντάζεστε, να ξέρετε. Το έφαγε. Δεν βγαίνει και τόσο καλά το ίντερνετ μου, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Όχι. Θα μου πείτε ορίστε, να το gaming σπίτι, ποιο από τα δύο είναι θα μου πείτε. Ποιο από τα δύο είναι το gaming σπίτι θα μου πείτε. Αλλά το σπίτι μου είναι αυτό. Γιατί λέω αλήθεια, πω μας πάνε τα νεύρα. Γιατί δείτε, έχω κλειδωμένο το σπίτι, Πάτα να ξεκλειδώσει και ανοίγει. Έχει βάλει PlayStation 5, ναι. Έχει βάλει PlayStation 5. Το gaming μέρος είναι αυτό. Γιατί ο υπολογιστής εδώ πέρα και εδώ πέρα το Xbox. Ξέχασα να βάλω PlayStation 5. Αλλά δεν πειράζει και δείτε πόσες άλλες οθόνες έχει. Καλά, αυτές τις εξαφάνισα, ναι. Θα βάλουμε και ένα PlayStation 5. Όχι εκεί ρε. Βάλε μία εδώ. Και πάρε αυτό. Τι! Βοήθεια για μες στο PlayStation 5 χώρος. Οκ. Και μπορώ να παίζω εδώ πέρα τώρα παίζω Fortnite. Και πάνω να βλέπω τα chat από YouTube και Facebook. Μάλιστα ώρα 4:20 ήταν που άνοιξα λαϊβάκι στο Facebook. Γιάννης Ρες. Πηγαίνετε δείτε για να βλέπετε τα λαϊβάκια. Μπορεί να έχει και κάπου στις 7 με Fortnite live. Έκανα με World of Warships live. Εντάξει. Και αυτό είναι έτσι το gaming σπίτι, δηλαδή βάζω Xbox, PlayStation και υπολογιστή, οθόνες και αυτά. Το βίντεο αυτό ήταν, μπορεί να είναι, βασικά όχι μπορεί είναι μικρό, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό ήταν, ελπίζω να σας άρεσε, like και εγγραφή και τα λέμε.